Γεια σας κυρίες και κύριοι. Έλα ρε μαλάκα, τι πετάγεις. Ξεκινάω το βίντεο ρε μαλάκα και πετάγεσαι. Γεια σας κυρίες και κύριοι. Είμαι ο Τζομάνια και σας γαμάω όλους. Εγώ μιλάω τώρα. Ναι. Έλα, παιδιά, εγώ είμαι ο Αντώνης. Παίζω Blitzcrank και πάμε για First Blood εγώ με το Banksman Bot. Τι First Blood συνηθισμένο. Κοίτα, guarantee First Blood, από εδώ ο Πέτρος. Να μαθαίνουμε και λίγο όλους τους παιδες. Κοιτάξτε εδώ να μαθαίνετε. Πέτρο, τι παίζεις. Κοίτα εδώ Pantheon, Ignite Flash. Ανοίγουμε stun πρώτο level. Κάνουμε bait μέσα στο tower. Have fun, παιδες. Άντε να δούμε. Μας τρολάρουν ή όχι. Μας κλάουσουν τα αρχίδια. Κάνω το, άντε μισή ώρα. Μαλάκα. Με τα ψόφια PC. Ξεκινήσαμε. Πάμε Πέτρο εμείς bot. Πάμε Πέτρο αργείς. Με τι να ξεκινήσω ρε. Πρώτη ρε μαλάκα, μην δηλήσει, μην παίζει. Κάποιος έχει δυνατά τον ήχο, το μικρόφωνο, από τα ηχεία του, μιλώστε ρε. Εγώ ή ο Πέτρος, Welcome to Summoner's Rift. Με τι να ξεκινήσω. Item. Ναι. Mid. Bot. Πέτρο, άντε ρε μαλάκα. Είναι ηλίθιος, χάσαμε το τέτοιο τώρα, μάλλον τον κόσμο. Πέτρο, πέθανες. Fuck you. Τρέχα, Αντώνη, τρέχα. Άντε να δούμε. Χαμηλώστε κι άλλο τον ήχο. Ακόμη ακούγεται. Το δικό σου είναι ρε. Κάμερα σε μένα. Σε σένα είμαι. Σε μένα κάμερα. Εκεί πέρα περιμένουν. Θα χωθείς. Τώρα περίμενε. Πέτρο έρχεσαι έτσι. Ναι ρε φίλε, έτοιμος. Κάμερα σε μένα έτσι. Ναι ρε. Άντε να δούμε. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Δες εδώ, τσέκαρε. Ω, είστε και ο Ντάριος, Μαλάκα θα πεθάνεις. Ποιος θα πεθάνει ρε. First blood μαλάκα. Double. Triple. Όχι ρε. Όχι ρε πούστη. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα, δεν πειράζει, πήραμε το first blood ρε. Γαμάτι. Καλά, άμα δεν ερχόταν ο άλλος ο πούστης. Ρε μαλάκα, 4 άτομα σε εσάς ήρθαν. Στο είπα, είναι first blood με τη μία ρε. Μαλάκα γαμάτο. Αντώνη. Έλα. Κανόνισε να κάνεις κανένα grab τώρα, περίμενε. Τώρα περίμενε.